αποφασίζουνε να δεις. Αν θέλεις να με δεις από κοντά κρατά πολλά μετρητά. Εκτός αν θες να τσακωθείς με τους ζήτανοι φίλε δεν σε παίρνει. Πέφτεις σταθερά όπως η τέτρα τα βουνά κατρακυλά. Σαν κατάρα που την έδωσε γιαγιά που γεννήθηκε Σαββάτο. Βουλιάζεις και πηγαίνεις προς τον πάτο και τελειώνει το οξυγόνο. Νιώθεις τα πνευμόνια σου τον πόνο πόνο. Μόνο ποιος ταξίζει κάθεται μόνο στο χρόνο. Στο κεφάλι μου σηκώνω το στέμα. Αν μπορεί κάνε το ψέμα, μα το θέμα είναι άλλο. Εμείς που κάνουνε τον παπαγάλο πέφτουν κάτω σαν το τσάτουρο και κάνουν τάμα. Περιμένουν να σωθούν από ένα θαύμα. Ο θαύμα σκάσε, πιάχνει το στίχο γιατί έχω πράγμα. Καθώς χτυπάμε λάμα στο κεφάλι, ρήμες που ζαλίζουν σαν τουμάνι. Σκύβοντας τα φούρα με μελίσσα τον γαρμάνι. Το αλάνι με τη νούμερο ένα κλίκα ζητανίτα είναι πίσω με τον πι. Με πολικά σου ξέρω πως αυτό στο χαφίρε πως πίστη. Τάμα, μετάνια, τάμα φέρνουν θαύμα. Πως θα πάσω αλφαβήτα γάμα. Πέρασα από αρκετούς MC, γελά στη χώρα μου να δει. Ό,τι και να πεις θα χρησιμοποιείται εναντίον σου. Ιησούς είπε αγάπα των πλησίων σου με τα ελαττώματά του. Ματώνει η καρδιά σου και τα ματοκλαντάς αρχίζουν τάζουν από δάκρυα οργής. Γιατί είδες την αλήθεια που δεν μπόρεσες να δεις εξ αρχής. Μη μου πεις πως με πιστεύεις χωρίς να έχεις πιστεί. Από μικρό παιδί τρελαίνομαι και δεν σε εμπιστεύομαι. Πίσω μου η ζήτανη όταν έρχομαι γιατί υπάρχουν πολλοί που θέλουνε το θαύμα παιδί να τρελαθεί στη σκηνή με τους άλλους ζήτανοι. Κολλητά εξηγούμε το φαινόμενο. Πιο πολλές ρήμες από το δικό σου προβλεπόμενο. Θα γίνω διάσημος προτού το χορτό γίνει νόμιμο. Πάντα καθαρός για το κάθε ενδεχόμενο. Ασφαλώς είμαι καθώς όπως αυτός ο ρυθμός. Άλλος ποιος είναι ο γιος ότι μπορεί. Πώς να χώνω στίχους χαλαρά είναι η δική μου δουλειά. Και αρχίζουμε μετά τα μεσάνυχτα. Όμως εμείς όπως εμένα δεν τους κάνει αυτό. Προσπαθώ να βρω τον πρώτο MC που θα επιτεθώ. Δεν θα του πάρω τα λεφτά που θα του κάνω κακό. Γιατί πρώτου να κάνω κάτι πάντα προειδοποιώ. Αν είναι βλάκας και για δόξα θέλει να μου την πει. Μάνι, χάνει αυτό το μάρι το κεφάλι του. MCs που μου την πέσαν μες στη ζάλη μου. Μπράβο μου τους έστειλα αδιάβαστους με κάποιο θαύμα μου.